Καλησπέρα σε όλους. Το ταξίδι με ζωντανό λόγο συνεχίζεται. Κεφάλαιο, η διαδικασία. Θέλω να χαλαρώσεις και να αφουγκραστείς. Άνοιξε την καρδιά σου. Συλλογήσου τα λόγια «Τώρα είναι η ώρα». Δες το μυστικό μιας χαρούμενης, αρμονικής, ικανοποιητικής ζωής, καθώς δέχεσαι ότι το τώρα είναι ο μόνος χρόνος. Το τώρα είναι ο μόνος χρόνος που υπάρχει. Μη στοχάζεσαι πια το παρελθόν, ούτε να ψάχνεις για κάποιο μελλοντικό αγαθό. Ξύπνα στο λαμπρό τώρα, που είναι γεμάτο με όλη την καλοσύνη του Θεού, και δέξου την όλη. Δέξου την αλήθεια ότι η κατανόηση είναι δική μας τώρα. Η θεραπεία είναι δική μας τώρα. Έχουμε άφθονα, απεριόριστα εφόδια τώρα. Η αρμονία είναι δική μας τώρα. Η προστασία είναι δική μας τώρα. Η ειρήνη είναι δική μας τώρα. Η χαρά είναι δική μας τώρα. Δέξου με χαρά και ευγνωμοσύνη ότι όλα είναι ένα δώρο. Ζεις αρμονικά με χαρά και ικανοποίηση τώρα. Βρισκόμαστε σε ειρήνη με τον εαυτό μας και με τον κόσμο τώρα. Ανυψώστε τη συνείδησή σας και καταλάβετε ότι είστε αιώνιοι. Είστε τόσο νέοι όσο είναι και ο χρόνος, τόσο γέροι όσο και η αιωνιότητα. Καθώς ζείτε στο έπακρον και με λαμπρότητα, στο παντοτινό παρόν, στο τώρα, είστε πάντοτε τόσο νέοι όσο και το παρόν. Συνέχεια να γεννιέστε, εν πνεύματι και αληθεία. Δεν μπορείτε να παραμείνετε στατικοί σε αυτή την πνευματική ζωή. Πάντοτε υπάρχει κάτι καινούριο και συναρπαστικό να μάθετε και να κάνετε. Όταν ζείτε σε μια κατάσταση προσδοκίας, παραμένετε τελείως άγρυπνοι και νέοι. Όταν το μυαλό γερνάει και νιώθει πλήξη, τότε η ζωή χάνει τη λάμψη της και την νοστιμιά της. Κρατήστε το μυαλό σας άγρυπνο και δεν θα γεράσετε ποτέ. Η πηγή της νεότητας βρίσκεται στη συνείδησή σας. Η χαρά του να ζείτε είναι το ελιξίριο της ζωής. Η ειρήνη, η γαλήνη, η ηρεμία βρίσκονται μέσα σου. Μην ψάχνεις έξω από εσένα. Τώρα είναι η ώρα να την βρεις, όχι αύριο, ούτε όταν όλα πάνε καλά. Ανεξάρτητα με το τι συμβαίνει, παντού γύρω σου μπορείς να δηλώνεις και να βιώνεις αυτή τη τέλεια ειρήνη, τη γαλήνη και την ηρεμία. Και λειτουργώντας έτσι, μπορείς πραγματικά να βοηθήσεις κάθε κατάσταση. Μπορείς να δεις όλα όσα συμβαίνουν στην πραγματική τους προοπτική, όπου τίποτα δεν είναι παραποιημένο ή διαστρεβλωμένο. Αντικατέστησε όλες τις αρνητικές σκέψεις με σκέψεις θετικές, σκέψεις αγάπης και προχώρα μπροστά με αγαλίαση. Είμαι μαζί σου. Γεμίσε την καρδιά και τον νου σου με ειρήνη, γαλήνη, αγάπη και ηρεμία. Ας είναι αυτό το τελευταίο πράγμα πριν πας να κοιμηθείς το βράδυ και μετά το πρώτο πράγμα το πρωί μόλις ξυπνήσεις. Μαθαίνοντας να κάνεις αυτό, θα μεταφέρεις αυτή τη θαυμάσια κατάσταση συνείδησης στη καθημερινή σου ζωή και στον τρόπο που ζεις. Οτιδήποτε πρέπει να γίνει πολύ καλά χρειάζεται εξάσκηση. Να είσαι πρόθυμος να εξασκηθείς και να συνεχίσεις να εξασκείσαι στο να ζεις μια ζωή με ειρήνη και γαλήνη, έως ότου το μάθεις τέλεια και γίνει μέρος της ύπαρξής σου. Άρχισε να το κάνεις τώρα. Δες ολόκληρη την ύπαρξή σου να γεμίζει με φως, με καινούργια ζωή. Δες κάθε κύτταρο που δονείται με ενέργεια και ζωτικότητα. Δες τον εαυτό σου σαν σύνολο. Συνειδητοποίησε την πληρότητα όλης της ζωής. Δες το κάθε τι να λειτουργεί με τέλειο ρυθμό και αρμονία. Ολόκληρο το σύμπαν λειτουργεί σύμφωνα με το θεϊκό νόμο.
έχεις συνείδηση ότι είσαι μέρος αυτού του θεϊκού νόμου, ότι είσαι μέρος αυτού του τέλειου ρυθμού. Να κυλάς με Αυτόν, να συγχωνεύεσαι με Αυτόν, να είσαι Αυτός, να είσαι Αυτός τώρα. Να σκέφτεσαι την πληρότητα, να είσαι η πληρότητα, να εκδηλώνεις την πληρότητα στη ζωή σου και στον τρόπο που ζεις. Για να είσαι μια ολοκληρωμένη ύπαρξη, πρέπει να γνωρίζεις τον εαυτό σου, να ξέρεις ποιος είσαι, να ξέρεις που πηγαίνεις, να ξέρεις τι κάνεις και μετά προχώρα μπροστά με εμπιστοσύνη και ζήσε μια ολοκληρωμένη, λαμπρή και γεμάτη ζωή. Ποτέ μην αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου και για την ικανότητά σου να ολοκληρωθείς. Αυτό που σκέφτεσαι, αυτό προκαλείς. Να προκαλείς μόνον το καλό, τη σύμπνοια, την ενότητα, την πληρότητα, την αγάπη. Να κυλάς με όλα όσα συμβαίνουν, να κυλάς με τη ζωή και μην αφήνεις να υπάρχει ούτε ένταση, ούτε αντίσταση. Είσαι σαν ένα λουλούδι στο κήπο της ζωής. Απλά άφησε τον εαυτό σου να ανοίξει πολύ φυσικά και απαλά και φανέρωσε όλη την ομορφιά και το θαύμα που υπάρχει μέσα σου. Αφήνοντας το πραγματικό σου εαυτό να φανερωθεί, βοηθάς την αύξηση των δονήσεων παντού ολογυρά σου. Αφήνοντας κάθε άτομο, το Χριστό από μέσα του να αντανακλάται εξωτερικά, επέρχεται η μεταμόρφωση. Άφησε τον εαυτό σου να μεταμορφωθεί και να ευχαριστείς αιώνια γι' αυτό. Απαλά, άνετα, το καλό κυλά προς εμάς, ακριβώς όπως το ριάκι κυλά απαλά στη κήτη του. Το ριάκι δεν φαίνεται να βιάζεται, ούτε να ανησυχεί για τον τελικό του προορισμό, το ποτάμι, τη λίμνη ή τον ωκεανό. Μερικές φορές ξεχνούμε ότι ο Θεός είναι η πηγή των αγαθών μας. Καθώς χαλαρώνουμε και κυλάμε, όπως το ριάκι κυλά απαλά μαζί με τη ζωή, διαπιστώνουμε ότι δεν αγχωνόμαστε για τους στόχους μας, επειδή νιώθουμε ότι ο Θεός θα καλύψει όλες μας τις ανάγκες. Καθώς το ποτάμι κυλά, τροφοδοτείται από διάφορα ριάκια και από πολλές νεροπηγές και έτσι παραμένει γεμάτο. Έτσι γίνεται και με εμάς. Ο Θεός συνέχεια μας παρέχει σοφία για να βρούμε νέους δρόμους για μεγαλύτερο καλό στις ζωές μας. Σήμερα λέω ευχαριστώ γιατί απαλά και άνετα κυλώ με τη ζωή και το καλό έρχεται με αυθονία. Όσο πιο άδειος είσαι, τόσο πιο εύκολο είναι να σε γεμίσω με τον εαυτό μου, την αγάπη μου, το φως μου, τη ζωή μου, έως το ολόκληρο το είναι σου ξεχυλήσει από εμένα και αρχίσεις να καταλαβαίνεις τη σημασία της ενότητάς μας. Τότε μπορώ πραγματικά να δουλέψω μέσα σου και μέσα από εσένα και να πραγματοποιήσω τα θαύματά μου και τη δόξα μου. Όσο είσαι ικανοποιημένος με τον εαυτό σου και αυτάρεσκος ή γεμάτος με προσωπικές ανησυχίες, αυτολύπηση και εγωισμό, χτίζεις ένα σκληρό κέλυφος γύρω σου και αυτό που υπάρχει εσωτερικά συναντά πολύ μεγάλη δυσκολία να βρει διέξοδο προς τα έξω και να εκφραστεί. Να έχεις πάντα εμένα στο νου σου και να με εκφράζεις σε όλα όσα κάνεις, λες και σκέφτεσαι. Να κυλάς μέσα στο καινούριο με τέλεια χαρά, αρμονία και ελευθερία. Να ζεις σύμφωνα με το πνεύμα και με την αλήθεια. Άφησε να δουλεύω συνέχεια μέσα σου και μέσα από εσένα. Υπάκουε τη μικρή, γαλήνια φωνή μου χωρίς δισταγμό. Βάδιζε ελεύθερα και χαρούμενα, κάνοντας το θέλημά μου και δες παντού ολογυρά σου την εκδήλωση των θαυμάτων μου. Είμαι μέσα σου. Αυτό που έχει σημασία είναι αυτό που προέρχεται από την ψυχή, όλα απορρέουν από αυτό που υπάρχει ακριβώς στο κέντρο του είναι σου. Μοιάζει με τους κυματισμούς μιας πέτρας, ρηγμένης στο κέντρο μιας λιμνούλας, που πηγαίνουν από το κέντρο προς την περιφέρεια, που απλώνονται προς τα έξω και αγγίζουν όλα όσα βρίσκονται μέσα της. Όπως σκέφτεται ένας άνθρωπος, έτσι και είναι.
Ψάξε και δες το καλύτερο σε κάθε κατάσταση. Ποτέ μη βρίσκεις δικαιολογίες για αισθήματα εχθρότητας ή δυστυχίας, επειδή σου φέρθηκαν κακόπιστα και άδικα, γιατί αυτό δεν βοηθά την ειρήνη του νου, ούτε την ευημερία. Άλλαξε κάθε αρνητική σκέψη και συναίσθημα σε θετική. Απλά αρνήσου να δεχτείς οποιαδήποτε αρνητικότητα. Να ξέρεις ότι βρίσκομαι στο κάθε τι και σε κάθε κατάσταση και να έχεις πάντα εμένα στο νου σου. Να ξέρεις ότι είμαι η πηγή όλων, όλης της ζωής, όλης της ευημερίας και άντλησε τα πάντα από εμένα. Έτσι θα προσελκύσεις μόνο το καλύτερο προς εσένα και τότε ποτέ με παραλείπεις να ευχαριστείς αιώνια για το κάθε τι. Ευλογημένος είναι ο άνθρωπος, το οποίο η καρδιά ξεχυλίζει από αγάπη και ευχαριστία, που λέει ευχαριστώ για κάθε καλό και τέλειο δώρο, που με αναγνωρίζει σαν την πηγή και που αναγνωρίζει ότι ο δότης κάθε δώρου είναι ο αγωγός μου, μέσα στον οποίο και μέσα από τον οποίο δουλεύω. Ο καλύτερος τρόπος για να φέρεις αγάπη και ευημερία στη ζωή σου είναι να ευλογείς το κάθε τι και να λες ευχαριστώ για κάθε τι επιπλέον που συναντάς στον δρόμο σου και ποτέ μην παίρνεις τίποτε σαν δεδομένο, ούτε να νιώθεις ότι το δικαιούσε. Αναγνώρισε το κάθε τι σαν δώρο από εμένα. Πες ευχαριστώ και ευλόγησε το φαγητό που τρως, τη στέγη πάνω από το κεφάλι σου. Ευλόγησε κάθε μέλος αυτής της απέραντης οικογένειας που έβαλα στη καρδιά σου και δες με μέσα στον καθένα. Δες την έκφραση της αγάπης μου μέσα στον καθένα και μέσα από αυτούς. Ευλόγησε την εργασία που κάνεις, οποιαδήποτε κι αν είναι, και ευλόγησε αυτούς που εργάζονται δίπλα σου και μαζί σου. Κάνε ό,τι κάνεις για το καλό του συνόλου, για την τιμή και τη δόξα μου και με αγάπη. Ευχαριστώ.